Ξέρεις τι είναι αυτό που ξεχωρίζει τον άριστο μαθητή και τον επιτυχημένο γενικότερα στη ζωή από αυτό που είναι μέτριος? Δεν έχει πετύχει εδώ τίποτα. Η πειθαρχία. Και η εργατικότητα προφανώς, αλλά κυρίως η πειθαρχία. Την επιτυχία γενικότερα δεν την εγγυάται κανείς. Τι σημαίνει αυτό στη μαθητική μας ζωή? Μπορεί να διαβάζει ένα διαγωνισμό, να ισχυστεί και τελικά μην γράψει καλά. Αλλά για πες μου, αν είσαι ένας μαθητής ο οποίος διαβάζει συστηματικά και είναι εργατικός, σε σύγκριση με αυτό που είναι μέτριος ή διαβάζει όποτε να είναι, στο σύγχρονο των διαγωνισμάτων, ποιος έχει περισσότερες πιθανότητες να γράψει καλά? Έτσι λοιπόν θα πρέπει να σκέφτεσαι και να νιώθεις. Θα πρέπει να είσαι σαν ένα πολεμιστής που ξεπερνάει τα εμπόδια, δεν πτωείται από τίποτα. Βγάλει τρόμη τη σκόνη του. Θα σκέφτεσαι ότι είμαι εδώ για να γίνω καλύτερος από χτες, και αφού είμαι καλύτερος από χτες, απλά συνεχίζω. Να είσαι δηλαδή καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Θα πούμε σε άλλο βιντεάκι πώς να οργανώσεις σωστά τη μέρα σου, δηλαδή τις ώρες που κοιμάσαι, τις ώρες που έχεις σχολείο και πώς τις υπόλοιπες ώρες που απομένουν να τις αξιοποιήσεις στο έπακρο.